σηκώνεσαι δυνατά, βλέπεις την παράσταση. Έτσι γίνεται συνήθως. Πάμε αφού μας, αυτό είναι το καλύτερο. Κάτσε. Όλους σου πω. Θα τραγουδείς, δεν κατάλαβες. Κιτσούνα στο ξανθό. Δεν το ξέρεις, κάτσε να το μάθεις. Α, ο κύριος το ξέρει, τα έχεις αντιφυκή όλα, έλα, έτσι ακριβώς, έλα. Δεν πειράζει, όλοι το έχουν γίνει το παιδί, δεν είσαι ο μόνος. Έλα, δεις. Έλα, ρε καλά, τώρα που έχουμε κάνει. Αφού θες, γελάς, σε βλέπω. Έχεις δει με τις δούλες, έτσι. Πάμε. Κιτσούνα στο ξανθό, κιτσούνα μου φακτό. Το ξεχνώ, ρε. Αυτό το λέω εγώ. Εσύ λες το άλλο. Κιτσούνα στο ξανθό. Πού είναι? Το βρήκε, ρε παιδιά. Πάμε ξανά. Οργανωμένα. Κιτσούνα στο ξανθό. Πού είναι? Γλυκός στα μαρτελάδα. Με άλλα δύο DVD. Σε χρέωση Ελλάδα. Ωραίος. Έχεις την παράσταση, δηλαδή. Μπράβο. Φωνάρα. Είσαι φωνάρα. Ρώτησα πολλούς γνωστούς και φίλους, αν σε είδα να με περιμένεις, μα κανείς δεν ήξερε που μένεις. Και ρώτησα, είσαι